Ρε, μας κοροϊδεύετε ψηλό γαζί. Τι διαφορά έχει το κράνος 200 ευρώ και 1000 ευρώ? Αν έχει την προδιαγραφή 2206, τότε είναι OK, όσο και να κάνει. Σε ευχαριστώ για το σχόλιο. Καταλαβαίνω τη σύγχυσή σου, αλλά πολλές φορές η πιστοποίηση από μόνη της δεν φτάνει, γι' αυτό πάμε να σου πω πραγματικά τι πρέπει να κοιτάς για να είσαι καλυμμένος. Πρώτα απ' όλα, κοιτάς την ποιότητα και την αντοχή του κυλίφους και των υλικών, τον τρόπο που είναι σχεδιασμένο να διαχειρίζεται μία πρόσκρουση, αλλά και την ποιότητα κατασκευής συνολικά. Για παράδειγμα, υπάρχουν εταιρείες όπως η Arai που επιλέγουν να κάνουν επιπλέον εσωτερικές δοκιμές πέρα από όσες απαιτούν οι πιστοποιήσεις, όπως δοκιμές διάτρησης του κελίφους και δοκιμές 3 χτυπημάτων στο ίδιο σημείο. Αυτές οι δοκιμές δεν αποτελούν μέρος της ευρωπαϊκής πιστοποίησης, αλλά δείχνουν τη φιλοσοφία με την οποία εξελίσσουν τα κράνη τους. Τέλος, σημαντικό ρόλο παίζουν η εφαρμογή, η άνεση, ο εξαερισμός και η σταθερότητα στις ταχύτητες που κινείσαι. Αν ένα κράνος δεν εφαρμόζει σωστά ή σε κουράζει, είναι πολύ δύσκολο να το χρησιμοποιήσεις όπως πρέπει. Η πιστοποίηση όμως είναι η βάση. Από εκεί και πέρα υπάρχουν πολλές διαφορές ανάμεσα στα κράνη της αγοράς. Είμαι ο Μιχάλης, μέλος της Arai Ελλάς, και αν έχεις οποιαδήποτε απορία για το κράνος σου, θα χαρώ να σου απαντήσω.